Μπορεί... Ίσως να είναι λάθος που δέχτηκα όλα αυτά που δέχτηκα. Στην αρχή η σχέση μας, μετά το παιδί, ο πατέρας του, οι γονείς μας, οι φίλοι. Στο τέλος εμείς τι έχουμε? Η μία την άλλη. Οι περισσότεροι γύρω μας δεν έχουν ούτε καν αυτό. Είναι λίγο. Όχι, δεν είναι λίγο. Αυτό ήθελα να ακούσω, να μην φοβάμαι. Και είχε δίκιο. Μπορεί να είναι δύσκολο, όπως είναι η σχέση μας. Όμως εγώ δεν... Εγώ... θέλω να πιστεύω σε αυτό που είμαι, σε αυτό που έχουμε, στη σχέση που έχουμε. Και θέλω να νιώθω τυχερή γι' αυτό. Γιατί την αγαπάω. Επειδή την αγαπάω. Ίσως περισσότερο από όσο δείχνω ή από όσο θα θέλαν οι υπόλοιποι. Τώρα αυτό νομίζετε ότι είναι έξυπνο, κύριε Χρήστο? Μην ανησυχείτε, κυρία Μάρια. Έχω χρόνια το δίπλωμα. Ναι, είναι φανταστικός φυσικοθεραπευτής. Οδηγάει και σκάφη. Πάμε. Το σωσίβιο να βάλεις. Το βάλω, ρε Μαρία, ηρέμησε. Στο καλό. Θα γυρίσουμε μέχρι τις 5. Παιδιά, συνεχίζουμε με εισπνοές, εκπνοές. Γεια. Γεια σου. Ήρθα. Καλά έκανες. Όμως τελειώνουμε σε 5 λεπτά. Όχι, βλακή έκανα. Όχι, καθόλου. Απλά μου έχεις πει ότι θα έρθεις κατά τις 2. Ναι, λάθος μου. Οπότε το αφήνουμε. Θες να το κανονίσουμε για κάποια άλλη φορά? Μου λες με ευγενικό τρόπο να το ξανασκεφτώ. Όχι, δεν εννοούσα αυτό. Απλά δεν προλαβαίνουμε τώρα. Οκ. Άστο. Να σου πω, εγώ σε 5 σχολάω. Θες να πάμε για ένα καφεδάκι? Είναι το μόνο πράγμα που έχει μείνει από τον πατέρα μου. Δεν μου το έχεις πει αυτό. Καταρχήν δεν ήξερα ότι σου αρέσει στην πλοία. Και κατά δεύτερον, δεν χρειάζεται να στα λέω όλα. Γιατί εγώ στα λέω όλα. Η Έριστο συχαίνεται. Το έχω καταλάβει. Πώς γνωριστήκατε με την Έρση? Τι, δεν τη συμπάθησες? Όχι, το αντίθετο, μια χαρά μου φαίνεται. Απλά περνάω πιο καλά όταν είμαστε μόνο οι δυο μας. Γιατί? Γιατί δεν χρειαζόμαστε να μπαίνουμε σε ρόλους γι' αυτό. Μπα. Ψιλοδεδομένη είναι. Εσείς είστε ένα νορμάλ ζευγάρι το οποίο δεν ψάχνετε και πολύ. Και εμείς ένα ζευγάρι που προσπαθεί. Την έχεις κερατώσει ποτέ? Παλιότερα όταν μπορούσα, ναι. Εσύ? Εμένα με έχει κερατώσει. Πίστευα ότι θα ήμουν καλύτερα μακριά του. Τελικά όμως αυτά που ένιωθα ήταν πολύ πιο δυνατά από αυτά που ήθελα. Τι κάθομαι και σου λέω τώρα? Όχι, εντάξει. Μ' αρέσει να ακούω.
Δεν έχω και πολλές φίλες γυναίκες και είναι φορές που μου λείπει αυτό. Ούτε εγώ έχω πολλές. Μόνο τη Βίκη και την Κατερίνα. Εσύ είσαι τυχερή. Γιατί? Γιατί έχεις υγιείς σχέσεις. Πράγμα που θα ήθελα κι εγώ να αποκτήσω κάποια στιγμή στη ζωή μου. Νομίζω ότι είναι θέμα προτεραιότητας. Να ελπίζω μετά την εγχείρηση να το ξαναποκτήσω. Αν το θες πολύ, θα το έχεις. Σχετικό είναι αυτό. Γιατί αμέρες θα άλλαζε όλη μου τη ζωή. Γελίο δεν ακούγεται αυτό? Όχι. Δεν έμαθα ποτέ ποιος είναι. Ούτε με ενδιαφέρει. Το μόνο που ξέρω είναι ότι ήταν την παραμονή του γάμου μας. Συγκεκριμένα στη δεξίωση. Την είδα που έφυγε, που γύρισε και θυμάμαι το βλέμμα της. Από τότε δεν το έχω πει σε κανένα. Ούτε καν σε εκείνη. Και γιατί σε μένα? Γιατί νιώθω ότι με καταλαβαίνεις, ότι δεν θα εκτεθώ. Όλοι έχουμε κάνει και μας έχουν κάνει μαλακίες στη ζωή μας. Το θέμα είναι πόσο τις κουβαλάμε. Αν το κέρατο σημαίνει κάτι για αυτήν, δεν θα έμενε μαζί σου. Το κουβαλάω όμως. Είναι φορές που νιώθω ότι δεν θα αντέξω και ότι θα μιλήσω και θα πω αυτά που θέλω και θα καταλάβουν όλοι ότι δεν είμαι βλάκας. Απλά δεν θέλω να τη χάσω. Ούτε αυτή εσένα. Sorry, είναι γελίος. Κάτι παθαίνουμε γύρω στα 30 και το ψάχνουμε λίγο παραπάνω. Χριστό. Πες πως δεν έγινε αυτή η κουβέντα. Οκ, γυρνάμε. Νίλς Χόλκερσον. Ναι, και το άλλο με τα σκυλιά. Ταρτανιάν. Ταρτακάν, ναι, με το τέτοιο. Τέλειο. Παραμυθάς. Ο Παραμυθάς καλά και το κλασικό κινούμενο σχέδιο που το βλέπαμε όλοι, αλλά ντρεπόμαστε πάρα πολύ να το ομολογήσουμε. Κάντι. Βέβαια. Ξέρεις που σου έχω κλάψει όταν πέθανε ο Άντωνη. Εγώ όταν ήμουν μικρός ήθελα να είμαι ο Τέρι. Τι άλλο βλέπαμε πιτσίρικια. Μαντάμ Σουσού, Διούξ, ομάδα Α, Μαγκάιβερ. Μαγκάιβερ και Σαΐνης, αστυνόμος Σαΐνης. Τι έχεις ρε? Τίποτα. Δεν θα θέλεις να υπάρχει ένα κουμπί που να το πατάς και να πηγαίνεις σε αυτές τις εποχές? Πολύ. Χωρίς προβλήματα, χωρίς υποχρεώσεις, χωρίς σχέσεις, τίποτα. Εγώ προς το παρόν το μόνο κουμπί που θα ήθελα να πατήσω είναι αυτό που θα με έκανε να περπατήσω. Σύντομα. Κράτα λίγο γιατί αλλάζει καιρός. Ναι. Να κλείσω το καπάκι. Σιγά. Πρόσεχε. Χριστό! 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 Χριστό!